Ο Κίνγκ θέλει να απαντήσει. Μπάλα να πηδάει, καταλήγει στο καλάθι. 16-17. Ο Άντωνι Κίνγκ. Γρήγορα ευνηδιασμός με τον Σέρσεϊ. 18-17. Αποδέχει και την μπάλα. Παντελή σουτάρει για 3 και ευστοχή. Ο άνθρωπος των τελικών. Ο Ιάκωβος Παντελή. Πραγματικά κάθε χρόνο στις σειρές των τελικών δίνει τον καλύτερό του εαυτό. Χρειάζεται το φάουλ. Ντουρέν φτάνει μέχρι το καλάθι. Περνάει πολύ ωραία στον Biggs. 27-23. Ο Ντουρέν ο οποίος εκτός από το εκτελεστικό κομμάτι. Αμπουκάρ σουτάρει για 2 και ευστοχή με αυτό το πολύ ωραίο σουτ που έχει. Κάνει τις επιλογές του. Αμπουκάρ βρίσκει τον Πάξ πολύ ωραία χαμηλά. Καλάθι. Πολύ ωραία το high-low από τους ψηλούς του κεραυνού. Ο Πάρκς ισοφαρίζει. 29 όλα. Ντουρέν ζητάει από τον Τάσιτς να βγει από το ζωγραφιστό. Πάει μέχρι το καλάθι. Τρομερός, τρομερός ο Ταέρικ Ντουρέν. 31-29. Να δούμε. Βγάζει γρήγορα στον Biggs που σουτάρει αμέσως και ευστοχή. Με assist του Ντουρέν. 33-30. Μία match-up zone 3-2 με τον παίχτη της κορυφής. Καλά δικεφάλαιο από τον Πέπερ. 34 όλα και μία συγκριματική βολή για τον Ντάλτον Πέπερ. Τον βλέπετε εδώ. Έφτασε μέχρι το καλάθι. Από τις κερκίδες. Εδώ ο κύριος Λευκαρίτης χειροκροτά την ομάδα του που επιστρέφει μετά το time-out που ζήτησε ο κύριος Κουκούρης. 1:57 για το τέλος του ημιχρόνου. Ο Γκίψον κρατάει. Θα δούμε αν θα είναι και αυτός που θα κάνει την επίθεση. Σουτάρει γρήγορα, θα έλεγα. Ο Κίνγκ πήρε το rebound. Πρόλαβε ο νεοφυτού. Όχι, δεν έχει προλάβει. Και να έπαιρνε το καλάθι. Δεν θα μετρούσε. 37-36 το σκορ. Αστόχησε ο Μπάρκερ στον ευθυνιασμό. Καλάθι και φάουλ από τον Κένι Μπάρκερ. Αμπουκάρ θέλει να πάει μέχρι το καλάθι και θα το καταφέρει. 39-41 στον Γκίψον. Στα 10 δευτερόλεπτα η επίθεση της ΑΕΚ. Γκίψον ψάχνει να τελειώσει τη φάση. Θα το κάνει με αυτό το τρίποντο και θα είναι εύστοχο. 42-41 με τον Σέιν Γκίψον να ξεκινά το δεύτερο ημίχρονο όπως ξεκίνησε και το πρώτο με ένα τρίποντο. Παντελή που φεύγει γρήγορα στον ενδιασμό. Φτάνει μέχρι το καλάθι. Προσπαθεί να το σταματήσει ο Πάξ χωρίς επιτυχία. Τρομερό καλάθι από τον Ιάκωβο Παντελή. 45-41. Σιζόπουλος και Πέτροβιτ σηκώνονται από τον πάγο της ΑΕΚ. Πάνε στη γραμματεία να περάσουν αλλαγή. Ντουρέν σουτάρει για 2 και ευστοχή. 47-43. Άμεση απάντηση. Υπάρχει πολύ χρόνο βέβαια ακόμα. Τάσιτς για 3 μέσα. Ο Ντανίλο Τάσιτς. 52-45. Παρά το γεγονός ότι υπάρχει πολύς χρόνος, κάθε φάση μετράει σε αυτή την αμέτρηση. Τρομερό καλάθι από τον Ανδρέα τον Σιζόπουλο. Πραγματικά 59-52. Θέλει να βάλει μέσα τον Κίνγκο Τάσιτς. Γρήγορα έξω στο Σιζόπουλο. Νέα προσπάθεια. Τρεις αυτή τη φορά με τη λήξη του χρόνου θα είναι εύστοχος. 62-52 η διαφορά εκτοξεύεται στους 10 με 5 συνεχόμενους πόντους από τον Ανδρέα τον Σιζόπουλο. Βλέπετε ξανά το τρίποντο που πέτυχε. Η μπάλα έχει φτάσει στη γωνία. Ο Πέπερ σουτάρει για 3. Αυτή τη φορά θα είναι εύστοχος. 62-55 με το τρίποντο του Ντάλτον Πέπερ που θα αναγκάσει τον κύριο Κουκούρη. Βλέπετε κάποια πλάνα από τις κερκίδες. Κύριε Ρουσάκη, κάτι μου λέγατε εκτός αέρα, θέλετε να το επαναλάβετε για να το ακούσει και ο κόσμος. Πέπερ σε νέα προσπάθεια για 3. Θα είναι άστοχος ο Μπάρκερ μαζί του δικό ρυμπά του. Κλέβει ο Γκίψον, είναι εκεί να κρατήσει ο Σάιμον Μιχάλη. Νέα προσπάθεια για 3. Αυτή τη φορά θα είναι εύστοχη από τον Ντάλτον Πέπερ. 2 στις 3 προσπάθειες που έχει κάνει. Έχει κρατήσει τον κεραυνό. Εδώ πολύ ωραία συνεργασία του Ντουρέν με τον Σέρσι. Ψάχνει την πρώτη πάσα, βρίσκει πολύ ωραία. Τον Πάξ ο οποίος όμως κάρφωσε την μπάλα με έναν τρόπο που στην ουσία την έβγαλε. Εδώ ξανά, κοιτάξτε. Κάρφωσε την μπάλα αλλά
αυτή αναπήδησε. Κρατάει την μπάλα για να την λήξει ο χρόνος. Αυτό λοιπόν θα είναι το σκορ της πρώτης αναμέτρησης ανάμεσα στην Πετρολίνα ΑΕΚ και τον Κεραυνό. 69-60 νικήτρια